Η ομάδα Σολ Παρατόδος παρουσιάζει την παράσταση Μοντέρνα βραχιόλια για σένα, αγάπη μου. Μια φορά και έναν καιρό, οι άνθρωποι τόλμησαν να αναζητήσουν διέξοδο από τα προβλήματά τους. Τα βραχιόλια τους υποσχέθηκαν μια ευτυχισμένη ζωή και εκείνοι έπεσαν στην παγίδα. Ποιος θα μπορέσει να αποχωριστεί το πολύ αγαπημένο του βραχιόλι? Σε ποιο χέρι θα κλειδώσει για πάντα?